Βρισκόμαστε στο σπίτι του Νίκου Καζαντζάκη, συγκεκριμένα στο δωμάτιο, όπου ο Νίκος παίρνει έναν ανήσυχο ύπνο, αφού έχει άγχος για την πρώτη του μέρα σχολείο. Και ξαφνικά ακούγεται η φωνή του πατέρα του. Άντε Νίκο, χάραξε ο ήλιος. Ο Νίκος σηκώνεται αλαφιασμένος, γρήγορα, και βάζει τα σανταλάκια του και κατεβαίνει στην ξύλινη σκάλα που οδηγεί στην κουζίνα. Την ίδια στιγμή, η μαμά, με τα απαλά της χέρια, τον χαϊδεύει τρυφερά και του λέει: Καλημέρα Νικολάκη μου, τι κάνεις? Απαλά. Ο Νίκος πιάνει τη φλιτζάνα με τα δυο του χέρια και με λεμαργία καταπίνει το κατσικίσιο γάλα. Τότε κατεβαίνει η αδερφή του Τωρινιό από τη σκάλα. Του ανακατεύει τα μαλλιά και του λέει: Τι δεν γίνεται Τσουνάκη, ξύπνησες? Άντε, καλημέρα και καλή σχολή και χρονιά. Το ωραίο αυτό πρωινό διέκοψε η αποφασιστική φωνή του πατέρα. Άντε Νίκο, φεύγουμε. Ο Νίκος... Αυτά είναι αγάπη μου για τη νέα σχολική χρονιά. Η μαμά του, Στο καλό. αφού του έδωσε τα χρειάδια στο βουριάλι, αποχαιρέτησε το κοπέλι του. Ο δρόμος ήταν μακρύς. Ο Νίκος, αφού είδε ότι ο πατέρας του δεν του έδινε τη χέρα, αποφάσισε να τίνει αυτό στη δική του και να του πιάσει το χέρι. Εκείνος το έσφιξε δυνατά και για μια στιγμή απόψε συνέχισαν το δρόμο τους. Ο Νίκος παίρνει την πρωτοβουλία και λέει: Πατέρα, έφυγε ο παλιός ο δάσκαλος, εκείνος που μας έδερνε. Εδώ ήρθε καινούριος και άκουσα πως είναι και πολύ καλό. Ο πατέρας έχασε ένα βήμα, δεν έδειξε όμως την έκπληξή του. Όντε φτάσανε στο σχολείο, συναντήσαν τον καινούριο δάσκαλο. Καλημέρα σας. Είπε ο δάσκαλος και έτεινε τη χέρα του στον πατέρα του Νίκου, ο οποίος έμεινε κατάπληκτος. Ο νεαρός αυτός που τον κοίταζε ήταν αμούστακος ακόμα. Αυτό στείλανε στα γρήμια. Καλημέρα δάσκαλα. Ο δάσκαλος γυρνώντας στο μέρος του Νίκου τον ρώτησε: Και εσύ μικρέ, πώς το λένε? Νίκο Καζαντζάκη. Αναφώνησε ο μικρός. Ο πατέρας όλη αυτή την ώρα εζήγιαζε το δάσκαλο και φρικάζονταν πόσες τούτοσες θα μπορούσε να δώσει τα φώτα της διδασκαλίας στους μαθητές του. Έτσι γύρισε το κορμί του σαν να ήθελε να φύγει και του είπε: Δάσκαλε, σου τον επαραδίδω. Ίδια δα, το κρέας δικό σου, τα κόκαλα δικά μου. Μην ανησυχείτε κύριε, έχω τον τρόπο μου να κάνω ανθρώπους στην κοινωνία. 3 μήνες αργότερα, ο δάσκαλος πηγαίνει στο σπίτι του Νίκου Καζαντζάκη για να βρει τον πατέρα του. Γεια σας κύριε Καζαντζάκη. Γεια Πώς είσαστε? Μια χαρά εσύ. Ήρθα να μιλήσουμε για το γιο σας. Έχω την εντύπωση ότι παρουσιάζει ορισμένες ιδιαιτερότητες. Το παιδί δεν έχει όρεξη πλέον για το μάθημά μου και είναι περισσότερο ευαισθητοποιημένο. Είναι ανήσυχο πνεύμα. Δεν μπορώ να το ψυχολογήσω. Ίσως χρειαστεί να το μιλήσετε κι εσείς, ιδιαιτέρως βέβαια. Να κάνετε μία νήξη ως προς τι πορεία θα ήθελε ο ίδιος να ακολουθήσει. Να δείτε κι εσείς τις μεταφυσικές του ανησυχίες. Μα δάσκαλε, τι τα λες, όλα του ήταν το δικό μου κοπέλι, το δικό μας. Θα πεις. Όση ώρα ο πατέρας με το δάσκαλο μιλούσαν, ο Νίκος κρυφά άκουγε. Θα σας συνιστούσα ήρεμη και φιλική κουβέντα. Παρακαλώ, σκεφτείτε το και αποφασίστε. Δεν βάζω εγώ. Τώρα με συγχωρείτε. Οι μαθητές μου θα με περιμένουν. Και πάλι καλημέρα σας κύριε. Καλά δάσκαλε. Τα μάτια του πατέρα έγιναν κόκκινα και έλαψαν κάτω από το φως της μέρας. Ο δράκος που τον κυρίευε του έτρωγε τα σωθικά. Αυτά που άκουσε για το παιδί του τον ετάραξαν. Ο δικός του γιος να ψάχνεται. Το δικό του κοπέλι με ανησυχίες. Δεν μας τα έλεγε καλά ο δασκαλά.
Είσαι γελασμένος, πατέρα. Είσαι πολύ γελασμένος. Εγώ μια μέρα θα γίνω μεγάλος και τρανός. Το όνομά μου θα ακούγεται σε όλο τον κόσμο. Νίκος Καζαντζάκης. Ένας άνθρωπος που θα μείνει στην ιστορία. Είπε ο πατέρας του Νίκου. Ο δάσκαλος τι κάνει? Όταν φτάσανε στο σχολείο, συνάντησαν τον καινούριο δάσκαλο. Καλημέρα σας. Είπε ο δάσκαλος και έτεινε τη χέρα του στον πατέρα του Νίκου. Ο πατέρας έμεινε κατάπληκτος. Ο νεαρός αυτός που του μιλούσε ήταν αμούστακος ακόμα. Αυτό στείλαν στα γρήμια. Καλημέρα. Όταν φτάσανε στο σχολείο, συναντήσαν τον καινούριο δάσκαλο. Καλημέρα σας. Είπε ο δάσκαλος και έτεινε το χέρι του στον πατέρα του Νίκου, ο οποίος έμεινε κατάπληκτος. Ο νεαρός αυτός που του μιλούσε ήταν αμούστακος ακόμα. Όταν φτάσανε στο σχολείο, συναντήσαν τον καινούριο δάσκαλο. Καλημέρα σας. Είπε ο καινούριος δάσκαλος και έτεινε το χέρι του στον πατέρα του Νίκου, ο οποίος έμεινε κατάπληκτος. Ο νεαρός αυτός ήταν αμούστακος. Όταν φτάσανε στο σχολείο, συναντήσαν τον καινούριο δάσκαλο. Όταν φτάσανε στο σχολείο, συναντήσαν τον καινούριο δάσκαλο. Καλημέρα σας. Είπε ο δάσκαλος και έτεινε τη χέρα του στον πατέρα του Νίκου, ο οποίος έμεινε κατάπληκτος. Ο νεαρός αυτός ήταν αμούστακος ακόμα. Που του έδωσε τα χρειάδια στο βουριάλι, αποχαιρέτησε το κοπέλι του. Να κατέβει τα μαλλιά και του λέει: Τι δεν γίνεται τσουνάκι, χτύπησε. Άντε, καλημέρα και καλή σχολή και χρονιά. Το ωραίο αυτό πρωινό χαλάει η αποφασιστική φωνή του πατέρα. Άντε Νίκο, φεύγουμε. Νικολάκη, τι θα